Ένας ακόμη endurance αγώνα σε καινούρια πίστα αυτή τη φορά και με έναν teammate που αρκετοί εδώ πέρα θα τον ξέρετε. Καλησπέρα, GP89 εδώ. Και σήμερα βρισκόμαστε στην Πάτρα για έναν 3ωρο και έναν 7ωρο αγώνα. Και ο teammate μου είναι special. And my teammate will be Omar from K-Tips. Ο Omar είναι ένας οδηγός αλλά και YouTuber από το Κατάρ. Με μπόλ και εμπειρία και στο rental αλλά και στο αγωνιστικό kart. Όσοι βλέπετε βίντεο με kart στο YouTube, σίγουρα θα έχετε δει κάποιο βίντεο του. Και έχει έρθει στην Ελλάδα για μερικές μέρες και θα τρέξουμε μαζί αυτούς τους δύο αγώνες. Sorry, man. So nice to finally meet you. We're finally going to collab, be teammates, and bring you home for a victory. Let's see, we're going to do a 3-hour and a 7-hour race today. I'm so glad that we're gonna race together, man. I cannot wait for the race start. Today you're starting, so let's see what is gonna happen. Είναι η πρώτη φορά που θα γίνει ένας τέτοιος αγώνας εδώ στην Πάτρα και η διοργάνωση είναι της Go Kart Volan Events από τη Θεσσαλονίκη. Και έχουν κατεβάσει τα κάρτα αλλά και όλο τον εξοπλισμό τους για να κάνουν εδώ πέρα ένα φοβερό διήμερο event με πολλές ομάδες κιόλας. Σήμερα θα είμαστε συνολικά 19 ομάδες, με 2 μάλιστα να έχουν έρθει από την Ελβετία. So we are getting ready now for the qualifying for the 3-hour race. And Omar is going to do both the qualifying and the race start. That's right. Yeah. So, George is quicker, but he's forcing me Don't say this, don't say this. You're very quick. You may be even quicker too. You didn't have my cars, I didn't have yours. We don't know. What I want you to do is go inside and kill it. There you go. That's the mindset. It's all in the mind. So let's push out there. Let's have some fun for 15 minutes. And don't worry for the qualifying. Like I told you before, qualifying ends after the first stint. Well, let's go, man. Send it. Πάμε στο κουάλι που ήταν όλες οι ομάδες πάρα πολύ κοντά. Ο Μάρ το πίεσε όσο μπορούσε και καταφέραμε μια 10η θέση. Ξεκινάμε στη μέση του grid δηλαδή και ξέρετε πολύ καλά πόσα πράγματα εδώ πέρα μπορούν να γίνουν πολύ βρώμικα. Θα είναι και η πρώτη φορά που ο Μάρ θα κάνει Le Mans style εκκίνηση και έχω μεγάλη απορία να δω πώς θα τα πάει. Αλλά θα μείνουμε όλοι με την απορία αφού η κάμερα του κράσαρε με το που μπήκε στο kart. Αλλά πάμε να δούμε έστω αυτά τα λίγα που πρόλαβε να τραβήξει. Και ξεκινάμε τον 3ωρο αγώνα. Δεν θα κάνει πολύ καλό sprint ο Μαρ, αλλά θα μπει καλά στο kart και αυτό ήταν κράσερ η κάμερά του. Αυτά έχουμε, παιδιά. Αλλά στα γρήγορα θα σας πω εγώ τι έγινε. Ο Μαρ είχε καλό ρυθμό, αλλά μπροστά του κάνανε πάρα πολύ δυνατές μάχες όλη την ώρα και δεν μπορούσε να τους περάσει. Καμιά φορά περνούσε 1-2 άτομα, αλλά και πάλι έπεφτε πίσω. Οπότε ήμασταν συνέχεια μία στην 10η, μία στην 8η, μία στην 1η θέση. Με αποτέλεσμα οι πρώτοι να ανοίξουν πολύ τη διαφορά τους μαζί μας. Και εμείς σαν στόχο είχαμε την νίκη, παρόλο που ξεκινήσαμε πίσω και μας ενδιαφέρει να μην ανοίξει πολύ διαφορά μας με τους πρώτους. Το max stint σήμερα είναι μόλις 25 λεπτά και θα αφήσω μέσα τον Ομάρ όσο γίνεται με την ελπίδα οι μπροστά μας να μπουν στα pit πριν από εμάς και έτσι να προσπαθήσουμε να κάνουμε overcut. Γιατί έχουμε κολλήσει εκεί στην 1η-10η θέση και έχουμε πολλές ομάδες μπροστά μας. Και θα έρθει η ώρα να μπει στα pit ο Ομάρ και θα μπω εγώ στην πίστα. Box this lap. Στα πίτι ισχύει το κλασικό. Θα πρέπει να μείνουμε μέσα για τουλάχιστον 2,5 λεπτά. Οπότε είμαστε χαλαρά. Έχουμε μπόλικο χρόνο για να τα ρυθμίσουμε όλα όπως θέλουμε. Και γιατί πιστεύω πως θα λειτουργήσει το overcut που είπα πριν. Γιατί όταν μπαίνει ένας οδηγός στην πίστα, για 1-2 γύρους γυρνάει πιο αργά. Ο Μαρ αυτούς τους 1-2 γύρους που ήταν παραπάνω μέσα γυρνούσε πιο γρήγορα και θεωρητικά θα μπορέσουμε να βγούμε μπροστά από κάποιους. Αλλά δεν μπήκανε κι όλοι πριν από εμάς. Φυσικά 3 ομάδες ήταν μόνο, αλλά και αυτό αρκεί για να κερδίσουμε λίγες θέσεις πιο εύκολα. Και φέρνουμε από τα pit και βλέπετε στο βάθος στην ευθεία φτάνουν κάποιες ομάδες, αλλά βγαίνουμε μπροστά τους, οπότε έχουμε κερδίσει έδαφος. Και έχουμε και καθαρό αέρα τώρα, αλλά φυσικά πρέπει να βρω γρήγορα ρυθμό, γιατί άλλοι οδηγοί είναι ήδη μέσα στην πίστα εδώ και λίγους γύρους και θα με φτάσουν γρήγορα. Τέλεια, περάσαμε τώρα έτσι κάποιες ομάδες, πάμε δυνατά τώρα. Νιώθω το kart είναι καλό και γρήγορα φτάνουμε και μία από τις 2 ελβετικές ομάδες και θα τους περάσουμε. Τώρα ο στόχος είναι όποιον βρίσκουμε να τον περνάμε, δεν κοιτάζουμε πίσω. Το έργο μου όμως τώρα σίγουρα είναι πολύ πιο εύκολο από τον Ομάρ πριν, γιατί από εδώ και πέρα σπάνια θα βρεις βαριά κίνηση μέσα στον αγώνα. Αλλά και πάλι δεν θέλω να χάσουμε καθόλου χρόνο πίσω από άλλους οδηγούς. Το καλό είναι ότι πολλοί οδηγοί ξέρουν πώς παίζει το παιχνίδι. Τώρα αυτός μπροστά μου κατάλαβε ότι τον έφτασα και θα μου κάνει νόημα να περάσω. Τέλεια. Αν και να πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν είχαμε με αυτήν την ομάδα μάχη ή όχι. Και αυτό είναι το λίγο περίεργο σε αυτούς τους αγώνες. Πέρα από την αρχή, μετά επειδή κάθε ομάδα είναι σε διαφορετική στρατηγική, κάποιοι για παράδειγμα έχουν κάνει ήδη 2 pit stops, άλλοι τρώνε γύρω, οπότε δεν ξέρεις ακριβώς με ποιες ομάδες έχεις μάχη. Ειδικά τώρα που είναι και πολλές καινούργιες ομάδες εδώ για εμάς, είναι δύσκολο να το ξεχωρίσουμε. Αν ήμασταν αλλού που ήξερα τις άλλες ομάδες και τους οδηγούς, θα μπορούσα να καταλάβω καλύτερα. Όπως και να έχει, για μας ο στόχος δεν θα αλλάξει. Αν και από εδώ και πέρα θα είναι λίγο πιο ήρεμα τα πράγματα, αφού μπροστά μου δεν έχω αρκετές ομάδες άλλο πια. Και επίσης το καλό είναι τώρα είμαστε οι πιο γρήγοροι στην πίστα. Άρα ανοίγουμε την απόσταση με τους πίσω μας και κλείνουμε την απόσταση με τους μπροστά μας. Η οποία απόσταση με την πρώτη θέση δυστυχώς έχει φτάσει τα 22 δευτερόλεπτα. Πάρα πολύ μεγάλη διαφορά για να καλυφθεί έτσι απλά μέσα σε έναν 3ωρο αγώνα, ειδικά όταν όλες οι ομάδες είναι τόσο κοντά σε δύναμη. Με να δούμε πόσο μπορούμε
να τους φτάσουμε. Φυσικά 22 δευτερόλεπτα δεν μπορούν να καλυφθούν σε ένα stint, είναι πολύς χρόνος. Και οι πρώτοι τρεις συνεχίζουν να γυρνάνε σε πολύ καλό ρυθμό. Οπότε τους κόβουμε λίγα μόνο δέκατα σε κάθε γύρο, αλλά τους κόβουμε και αυτό είναι που μετράει. Παρακάτω θα φτάσουμε 3 ομάδες και σε αυτό το σημείο άθελά μου θα κοπανίσω τον οδηγό μπροστά μου. Γενικά, παιδιά, η πίστα το βλέπετε αναπηδάει πολύ. Μπορεί το layout να είναι φοβερό, αλλά εντάξει, μην λέμε ψέματα, κάποια σημεία στην πίστα είναι λίγο βομβαρδισμένα, αναπηδάει πάρα πολύ και μπορεί εύκολα κάποιος να χάσει ταχύτητα σε ένα bump. Και έτσι έγινε εκεί πέρα, έχασα απότομα ταχύτητα ενώ φαινόταν ήταν με το πόδι στο γκάζι. Εγώ δεν αναπήδησα και του έδωσα μία από πίσω. Ωστόσο, παρόλο την κατάσταση της πίστας, σε γενικές γραμμές μπορείς να οδηγήσεις και να το ευχαριστηθείς, αλλά σίγουρα αν ήταν στην καλύτερη κατάσταση θα μιλούσαμε για μία φοβερή πίστα. Θα φτάσουμε κι άλλο κόσμο. Και ένα καλό σε αυτή την πίστα είναι πως έχει αρκετά σημεία για προσπέραση. Αλλά έχει ένα δικά που δεν του φαινόταν και τόσο, αν και ήταν τελικά ένα καλό σημείο για προσπέραση, και είναι αυτή η τελευταία αριστερή κατηφορική στροφή. Και αυτό επειδή αν ο μπροστινός σου κάνει το παραμικρό λάθος, μπορείς εύκολα να του χωθείς από την εσωτερική. Πραγματικά ένα κλικ να σου γλιστρήσει εκεί και έχεις πνίξει το καρ και χάνεις χιλιόμετρα. Οπότε αν είσαι πίσω από κάποιον και πάρεις σωστά τη στροφή, μπορείς εύκολα να μπεις στην εσωτερική του και να τον περάσεις. Και παιδιά, πραγματικά το χαίρομαι απίστευτα πολύ, γιατί δεν έχω ξανατρέξει σε τόσο γεμάτη πίστα στην Ελλάδα. Συνήθως είμαστε λίγο πάνω από 10 ομάδες, αλλά σήμερα ήμασταν σχεδόν 20. Διορθώστε με και αν κάνω λάθος, πείτε μου στα σχόλια, αλλά νομίζω πως στην Ελλάδα δεν έχει ξαναγίνει endurance αγώνας με τόσες πολλές συμμετοχές. Για πρώτη φορά τρέχω Ελλάδα και νιώθω πως υπάρχει traffic, υπάρχει κόσμος μέσα στην πίστα. Και πραγματικά όλο αυτό ελπίζω να είναι απλά μια αρχή και να δούμε σε λίγα χρόνια 25 και 30 ομάδες. Γιατί εντάξει, όσο περισσότερες ομάδες, τόσο πιο φοβερό θα είναι. Και όπως είπαμε, το stint θα είναι μόνο 25 λεπτά σήμερα και δεν θα είναι ξεκούρασα αυτά τα 25 λεπτά. Γιατί παιδιά, βράζει ο τόπος. Αλλά πάμε να δούμε και πόσο έχει κλείσει η διαφορά μας με τους πρώτους. Έκανα όλο και όλο 25 λεπτά και πραγματικά είμαι πτώμαρα. Δηλαδή αύριο που θα έχουμε 40 λεπτά stint θα είναι δύσκολα. Θα είναι πολύ δύσκολα. Το καλό είναι ότι ανεβήκαμε, λειτουργήσε το undercut όπως σας είπα και συγχρόνως περάσαμε και λίγο κόσμο με στην πίστα. Οπότε έχουμε ανέβει στην τρίτη θέση. Είμαστε πίσω στο podium. Πάει πολύ καλά. Και ψυχώνω τον Ομάρ γιατί τον είδα λίγο έπεσε στην αρχή. Αλλά του είπα ότι εντάξει, endurance είναι, όλα αλλάζουν, όλα σώζονται. Η διαφορά μας με τους πρώτους ήταν περίπου στα 22 δευτερόλεπτα. Το ρίξαμε στα 15. Μακάρι να φτάσουμε και τους πρώτους. Γιατί ακόμη ο στόχος είναι η νίκη, αυτό δεν αλλάζει. Σειρά του Ομάρ τώρα. Επιτέλους θα τον δούμε και λίγο να οδηγάει. Θα μπει και οδηγάει πολύ όμορφα. Δεν θα χάσει χρόνο πίσω από αργά καρ που θα βρει μέσα στην πίστα. Και γενικά θα τα πάει πολύ καλά. Και σε αυτό το σημείο συνεχίζαμε να κόβουμε χρόνο από την πρώτη ομάδα. Όπου ήταν η άλλη μας η ομάδα, η Atlas GT. Αλλά η ελβετική ομάδα, η Playkart που είναι στη δεύτερη θέση, ήταν η πιο γρήγορη ομάδα από τις τρεις που ήμασταν στη θέση του πόντιου αυτή τη στιγμή. Οπότε έχουν πάρει φόρα για να πάρουν την πρώτη θέση. Αν και δεν μας χαλάει ιδιαίτερα αυτό. Στόχος μας και εμάς είναι η πρώτη θέση, έτσι κι αλλιώς. Εν τω μεταξύ, έξω στα πίτε επικρατούσε ένας περίεργος πανικός. Πάντως για αυτή τη διοργάνωση έχω να πω ένα πράγμα που δεν το κάνει καμία άλλη πίστα. Καμία δεν παίζει. Δεν ξέρω αν ακούγεται, αλλά έχουν βάλει να παίζει δυνατά ποντιακή μουσική, ρε. Πάμε. Και πάμε να συνεχίσουμε με τον αγώνα. Το στint του Ομάρ θα είναι χαλαρό στην αρχή, αλλά μετά θα βρει λίγη κίνηση κι αυτός. Και πριν φτάσει στο σημείο να μπει σε μάχης προς το τέλος, τον κάλεσα στα πίτα αφού είχαμε φτάσει τα 25 λεπτά του max stint. Πάμε για το δεύτερο μου stint και πάμε για το signature move μου. Μπορεί μέσα στα pit να είχαμε πάρα πολύ χρόνο, μιλάμε για 2,5 λεπτά, αλλά αυτή τη φορά για κάποιο λόγο αργήσαμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω πώς και τι, παιδιά, αργήσαμε. Και όταν έφτασα μπροστά στην οθόνη στα pit, είδα την οθόνη και είχαμε ήδη αργήσει. Και μπήκα πάλι με ένα γάντι. Όπως έγινε και στον αγώνα που είχαμε κάνει στη δράμα. Αλλά τι να κάνουμε, πρέπει να προσέχουμε παραπάνω. Τώρα χάσαμε 5 πολύτιμα δευτερόλεπτα. Το αν θα κοστίσουν θα το δείτε στο τέλος του βίντεο. Και spoiler alert, θα κοστίσουν. Τώρα χάσαμε λίγο χρόνο, αλλά έχω ένα πολύ καλό καρτ και πάμε να πάρουμε πίσω όσο χρόνο χάσαμε. Το καλό είναι ότι μέχρι τώρα δεν έχει χρειαστεί να κάψουμε κάποιο καρτ. Και όταν λέω κάψουμε, όπως σας είπα, πρέπει να κάνουμε 8 pit stops. Άρα βγαίνουν 9 stints και αυτόν τον αγώνα. Αλλά ο αγώνας μπορεί να βγει με 7 full stints. Άρα έχουμε extra pit για να χρησιμοποιήσουμε. Και μπορεί ο αγώνας να είναι ένας 3ωρος endurance, αλλά εντάξει, για μας που έχουμε συνηθίσει τους μεγάλους αγώνες, αυτός είναι λίγο σφινάκι. Οπότε θέλει προσοχή, γιατί έχουμε φτάσει ήδη στη μέση του αγώνα. Έχει μείνει 1,5 ώρα ακόμη περίπου, μέσα στην οποία θα πρέπει να κάνουμε προσεκτικά, αλλά πολύ προσεκτικά, 5 ακόμη pit stops. Οπότε τώρα, αν νιώσουμε ότι κάποιο κάρ που θα πάρουμε πως δεν είναι τόσο γρήγορο, μπορούμε γρήγορα να το ξεφορτωθούμε. Αλλά αυτό το κάρ τώρα είναι πολύ καλό και θα είναι ένα στην βολίδα. Τώρα είμαστε πιο γρήγοροι στην πίστα. Κόβουμε από όλους
χρόνο, λίγα δέκατα σε κάθε γύρο μόνο από τους πρώτους, αλλά κόβουμε και από τους πρώτους και από τους δεύτερους. Το τι θέση είμαστε ακριβώς δεν μπορούμε να το υπολογίσουμε, γιατί και οι τρεις ομάδες έχουν διαφορετικά πιτ μεταξύ μας. Αλλά ξέρουμε πως εμείς οι τρεις είμαστε που κυνηγάμε το podium τώρα. Αλλά μπορούμε στο περίπου να τα υπολογίσουμε. Και στο τέλος αυτού του stint, όπως φαίνεται, είμαστε μπροστά από τους Ελβετούς και είμαστε στη δεύτερη θέση. Τέλεια. Μένει τώρα να φτάσουμε και τους πρώτους και η διαφορά μας μαζί τους φαίνεται να μην είναι τόσο μεγάλη. Ώρα του Ομάρ και έχουν μείνει 73 λεπτά στον αγώνα. Ο Ομάρ θα νιώσει πως δεν έχει ένα πολύ γρήγορο καρτ, οπότε είναι ευκαιρία μας να ξεφορτωθούμε το ένα extra pit. Οπότε θα μπει γρήγορα για να αλλάξουμε το καρτ και θα μπω εγώ. Και εγώ θα νιώσω πως και το δικό μου καρτ υστερεί λίγο. Όχι πολύ, αλλά έχουμε την πολυτέλεια να πετάξουμε αυτά τα καρτ. Οπότε θα κάνουμε ένα ακόμη γρήγορο pit και θα μπει μέσα πάλι ο Ομάρ. Και η μάχη έχει γίνει πολύ έντονη τώρα, παιδιά. Πάρα πολύ έντονη. Όπως φαίνεται, οι πρώτες τρεις ομάδες είμαστε πολύ κοντά μεταξύ μας. Έχουν μείνει 41 λεπτά, τίποτα. Και μας μένει μόνο αυτό το stint και μετά θα μπει ο Ομάρ για να τελειώσει τον αγώνα. Και είμαστε και οι τρεις ομάδες πολύ κοντά μεταξύ μας. Αλλά πόσο είναι η διαφορά μας θα σας πω πάρα πολύ σύντομα. Με το που τελειώσουμε και με αυτό το stint. Το car που έχουμε τώρα είναι πολύ καλό και παιδιά, τώρα υπάρχει αυτό το όμορφο, ωραίο άγχος που ξέρεις ότι πιέζεις για κάτι καλό ενάντια δυνατές ομάδες. Έχουν περάσει 2,5 ώρες και οι πρώτες τρεις ομάδες είμαστε ακόμη τόσο κοντά μεταξύ μας. Αλλά θα πρέπει να περιμένουμε μέχρι τα τελευταία 10 λεπτά που θα κλείσουν το pit για να δούμε τις πραγματικές διαφορές μας. Τώρα φαίνεται πως είμαστε δεύτεροι με τους τρίτους να είναι λίγο πίσω μας και οι πρώτοι μερικά δευτερόλεπτα μπροστά μας. Αλλά τώρα πάλι κόβουμε χρόνο από τους αντιπάλους μας. Λίγο κοντεύουμε την πρώτη θέση. Μπροστά μου όμως βλέπω 4 καρτ. Στόχος να τους περάσω όσο πιο γρήγορα γίνεται χωρίς να χάσουμε χρόνο. Κάθε 10 το μετράει τώρα. Έχουν και αυτοί όμως καλό ρυθμό και όπως θα φτάσω εδώ μπροστά μου θα είμαστε τυχεροί. Γιατί ένας οδηγός που τρώει γύρω αυτή τη στιγμή κάνει νόημα να περάσουμε από την εσωτερική. Αλλά θα έχω καλύτερη έξοδο και θα περάσουμε 2 καρτ χωρίς να χάσουμε καθόλου χρόνο. Τέλειο σενάριο, απλά τέλειο. Και ένα γύρο παρακάτω θα φτάσω στον οδηγό μπροστά μου και θα γίνει αυτό που σας είπα πριν. Θα μπει επιθετικά στην τελευταία αριστερή στροφή και δείτε πώς του γλιστράει λίγο το καρτ. Θα το πιέσει και λίγο προς τα μέσα και αυτό ήταν. Έχει χάσει την ταχύτητά του και μπορώ εύκολα να τον περάσω από την εσωτερική. Αυτά τα καρτ, παιδιά, δεν έχουν πολύ δύναμη και κάτι τέτοια μπορούν να κοστίσουν πολύ χρόνο. Και έλεγα πως είχα 4 άτομα μπροστά μου, πέρασα 3 και έχω ακόμη 3 μπροστά μου. Και αυτό είναι το τέλειο όταν έχει σε μια πίστα 20 καρτ. Είναι πραγματικά μέσα στη ζωή η πίστα. Θα φτάσουμε τώρα τους δύο μπροστά μας και θα είμαι τυχερός. Θα περάσω το πρώτο ανέμακτα αφού υποφελήθηκα από το μπροστά μου, αλλά εδώ πήγα να μπω λίγο άτσαλα στην εσωτερική του, δεν με είχε δει και λογικό εκεί που ήμουνα. Με συνεπήρανε προηγούμενες προσπεράσεις, και καλώς θα μου κάνει και νόημα πως δεν ήταν σωστό, γιατί όντως δεν ήταν. Λίγο παρακάτω αυτός θα πάρει μια πιο κλειστή γραμμή στην τελευταία αριστερή στροφή, οπότε θα έχουν ευκαιρία να τον περάσω. Αλλά όπως δεν ήταν σωστό αυτό που έκανα πριν, δεν είναι και σωστό αυτό που πήγε να κάνει αυτός τώρα που πήγε να μου χωθεί εδώ χωρίς κανένα λόγο. Εγώ του μίλησα και σε αγγλικά εδώ. Συνήθεια, αφού όλη μέρα μιλούσα αγγλικά με τον teammate μου. Να ξα μια αχρίαστη κίνηση, η οποία πόσο θα κοστίσει. Δείτε τον Δέλτα μου. Είμαστε ήδη 6 δέκατα πάνω στην αρχή του γύρου. Και τόσο σίγουρα θα κόστισε και αυτού. Και αυτό είναι που λέω, παιδιά, για τις άσκοπες μάχες στην πίστα. Εγώ με αυτόν τον οδηγό δεν είχαμε μάχη. Αλλά με αυτή την κίνηση χάσαμε και οι δύο χρόνο. Απλά το δείχνω σαν παράδειγμα, γιατί έτσι είναι αυτοί οι αγώνες. Πάμε λίγο παρακάτω όμως και βλέπω πως μια ομάδα βγαίνει από τα pit. Αυτός ο οδηγός με το λευκό κράνος είναι από την ομάδα που είναι πρώτη στην κατάταξη τώρα. Η άλλη μας η ομάδα, η Atlas GT. Και μπορεί να έχουμε μια διαφορά τώρα μεταξύ μας, αλλά ξέρω πως στον πρώτο γύρο θα μπορέσω να τον φτάσω γρήγορα μέχρι να ζεσταθεί το κάρτ του και να βρει ρυθμό. Αλλά αυτό δεν πάει να πει πως και αυτή είναι η πραγματική μας απόσταση μαζί τους. Αφού έχουν κάνει ένα pit stop λιγότερο από εμάς, αλλά και πάλι η ψυχολογία ανεβαίνει αφού βλέπουμε ότι τους έχουμε φτάσει αρκετά. Και με τη βοήθεια του slipstream που θα μου δώσει θα καταφέρω να κάνω και τον καλύτερο χρόνο για εμάς μέχρι τώρα, 53 και 300, και θα κάνω τη βουτιά μου στην πρώτη αριστερή φουρκέτα και τέλεια, ρε, τέλεια. Πάμε να χτίσουμε τη διαφορά μας τώρα. Αλλά έχω συνέχεια κόσμο μπροστά μου. Και δεν το λέω για κακό. Προσωπικά, εγώ το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νιώθω λες και τρέχουμε αγώνα στο εξωτερικό σήμερα με τόσα κάρτ στην πίστα. Ρε, δεν υπάρχει. Και μακάρι, παιδιά, να ανεβεί κι άλλο όλο αυτό. Και μετά από όλα αυτά, επιτέλους έχω λίγο καθαρό χώρο μπροστά μου. Ώρα να βρούμε λίγο σταθερό ρυθμό και να ελπίσουμε πως είμαστε κοντά στην πρώτη θέση. Γιατί έρχεται η ώρα του Ομάρ για το τελευταίο στυλ του αγώνα και πρέπει να κυνηγήσει. I don't want to push you, but everything's up on you. 16 ακόμη λεπτά. Θα μπει στην πίστα και 2 γύρους μετά βλέπουμε τους πρώτους να βγαίνουν από τα pit. Είναι λίγο μπροστά μας. Είναι ο οδηγός με την μπλε στολή. Πάμε, Ομάρ, πάμε να κυνηγήσουμε, αλλά μην βιαζόμαστε. Οι πρώτοι χρωστάνε ένα ακόμη pit stop. Άρα η απόσταση που βλέπουμε τώρα δεν είναι η πραγματική. Και πάλι όμως ο Ομάρ πρέπει να πιέσει. Πρέπει να ασκήσει πίεση. Θα περάσουν γρήγορα και οι δύο τον οδηγό μπροστά τους. Θα καταφέρει και να κλείσει τη διαφορά και θα μπουν στα pit. Μένει να δούμε τώρα πού θα βγουν μετά το pit stop τους. 2,5 λεπτά θα μείνουν μέσα. Άρα πρέπει να περιμένουμε
περιμένουμε ένα γύρο, 2 γύρους, 3 γύρους και δεν τους βλέπουμε πουθενά. Είναι πίσω μας, είμαστε πρώτοι? Όχι, νάτι. Είναι μπροστά μας. Λίγο μπροστά μας, αλλά δεν έχουμε χρόνο. Είναι 10 δευτερόλεπτα μπροστά μας. Όχι, δεν έχουμε αρκετό χρόνο για να τους φτάσουμε. Προσπαθήσαμε σε όλο τον αγώνα να κλείσουμε την απόσταση, αλλά δεν τα καταφέραμε. Την κλείσαμε, αλλά σίγουρα φαίνεται πως δεν ήταν αρκετό. Αλλά το θέμα είναι που είναι η τρίτη. Είναι 2 δευτερόλεπτα πίσω μας και μας φτάνουν πολύ γρήγορα. Man, I want you to fight like a fucking lion. Fight it. Don't let him come close, okay? Μας φτάνουν πάρα πολύ γρήγορα. Δεν έχουμε ακόμη πολλούς γύρους μπροστά μας, αλλά όπως φαίνεται έχουν αρκετό χρόνο για να μας περάσουν. The gap is 1.3, but keep driving. Let's fight it. Και τώρα πια έχει κλείσει σχεδόν τελείως η διαφορά. Δεν είναι ούτε ένα δευτερόλεπτο πίσω μας και έχει και slipstream, οπότε από εδώ και πέρα θα μας φτάσει ακόμη πιο γρήγορα. I will tell you when to defend, just defend. You got 5 minutes, defend, don't inside. Έχουν μείνει λίγα λεπτά μόνο και ο Mark πρέπει να μηνθεί. Θα κλείσει εδώ πέρα τη γραμμή πολύ σωστά, αλλά ο οδηγός από την ελβετική ομάδα έχει πολύ καλύτερη έξοδο και πηγαίνουν για ένα drag race στην ευθεία τώρα. Μια ευθεία που τα καρ φτάνουν εδώ πέρα περίπου 80 χιλιόμετρα την ώρα. Αλλά δεν μπορεί να κάνει κάτι ο Mark. Έχουμε την εξωτερική γραμμή τώρα και θα χάσουμε τη δεύτερη θέση. Αλλά δεν έχει τελειώσει ακόμη. Έχουμε χρόνο για να ξαναχωθεί μπροστά του, αλλά όχι, δεν μπορεί. Οι Ελβετοί έχουν καλύτερο ρυθμό και θα αρχίσουν να ανοίγουν και τη διαφορά μαζί μας. Οπότε έτσι θα χάσουμε τελευταία στιγμή τη δεύτερη θέση και θα τελειώσουμε αυτόν τον 3ωρο αγώνα στην τρίτη θέση. We did it, huh? We did it. Yeah, man. We tried, but you Yeah, had to, right? You had to. Well done, man. Great job. 2.5 seconds. Την επόμενη μέρα θα είναι ο 7ωρος αγώνας που δεν θα πάει και τόσο καλά για εμάς. Φάγαμε 2 ποινές, 20 και 15 δευτερόλεπτα, συν μια ακόμη αναποδιά που μας κόστησε σχεδόν 30 δευτερόλεπτα, οπότε με το ζόρι καταφέραμε μια τέταρτη θέση, που είναι και πάλι ok. Και τα λέμε στην πίστα.